Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύματί σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος στην παραβολήν ταύτην, άνθρωπος της είναι οικοδεσπότης, ως της εφύτευσεν αμπελώνα, και φραγμόν αυτό περιέθηκε, και όριξεν εν αυτό λινόν, και οκοδόμησε πύργον, και εξέδωτο αυτόν γεωργής, και απεδίμησεν, ότε δε ήγγισεν ο καιρός των καρπών, απέστειλε τους δούλους αυτού προς τους γεωργούς, λαβήν τους καρπούς αυτού, και λαβώντες οι γεωργοί τους δούλους αυτού, ον μεν έδιραν, ον δε απέκτηναν, ον δε λιθοβόλησαν. Πάλιν απέστειλεν άλλους δούλους πλείονας των πρώτων, και επίησαν αυτοίς τους αυτός. Ύστερον δε απέστειλε προς αυτούς τον Υιόν αυτού λέγον, έντραπε μου. Οι δε γεωργοί ειδώντες των Υιών, είπον εν αυτοίς, ούτως εστίν ο κληρονόμος, δεύτερη αποκτήνομεν αυτόν και κατάσχομεν την κληρονομίαν αυτού. Και λαβώντες αυτόν εξέβαλον έξω του αμπελώνος και απέκτηναν. Όταν έλθει ο Κύριος του αμπελώνος, τι ποιήσει τη διοργής εκείνης, λέγουσιν αυτό κακούς απολέσει αυτούς, και τον αμπελώνα εκδώσετε άλλης γεωργής, ήτινες αποδώσουσιν αυτό, τους καρπούς εν της καιρής αυτού. Λέγει αυτής ο Ιησούς, ουδέποτε ανέγνωτε εν τες γραφές, λίθωνον απεδοκίμασαν οι οικοδομούντες, ούτως εγεννηθείς κεφαλή γωνίας. Παρακυριό γένετο αυτή και έστι θαυμαστίον οφθαλμής ημών. Είπεν ο Κύριος, ομοίων μετεμού κατεμού εστι, και ομοί συνάγων μετεμού σκορπίζει. Για τούτο λέγω ημίν πάσα αμαρτία και βλασφημία, αφεθήσετε της ανθρώπης, η δε του πνεύματος βλασφημία ούκ αφεθήσετε της ανθρώπης, και ως ανήπια λόγων κατά το Υιού του ανθρώπου, αφεθήσετε αυτό, ως δανείπη κατά του πνεύματος του Αγίου, ούκ αφεθήσετε αυτό, ούτε εν τον αιώνι, ούτε εν το μέλλοντι. Ή ποιήσατε το δέντρον καλών, και των καρπών αυτού καλών, ή ποιήσατε το δέντρον σαπρών, και των καρπών αυτού σαπρών. Εγάρ του καρπού το δέντρο γινώσκεται, γεννήματα έχει δνών. Πώς δίναστε αγαθά λαλήν, πονηροί όντες. Εγάρ του περισσεύοντος της καρδίας, το στόμα λαλεί. Ο αγαθός άνθρωπος εκ του αγαθού θησαυρού της καρδίας αυτού εκβάλλει τα αγαθά, και ο πονηρός άνθρωπος εκ του πονηρού θησαυρού εκβάλλει τα πονηρά. Λέγονται ημίν ότι παν ρήμα αργών ο εάν λαλήσωσιν οι άνθρωποι, αποδώσουσι περί αυτού λόγων εν ημέρα κρίσεως. Εγάρ τον λόγο σου δικαιωθήσει, και εκ των λόγων σου καταδικαστήσει. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Και είδον το πρόσωπον αυτού ως η πρόσωπον αγγέλου. Έλαβε το πρόσωπο του Αγίου Πρωτομάρτυρος και Αρχιδιακόνου Στεφάνου, και το είδαν και αυτοί που τον δίκαζαν και τον κατηγορούσαν και τελικά τον λιθοβόλησαν. Γιατί έλαβε το πρόσωπό του? Γιατί υπήρχε η καθαρότης στο σώμα και στην ψυχή. Υπήρχε η καθαρότης της καρδίας
σε μέγιστο βαθμό στον Άγιο Πρωτομάρτυρα Στέφανο και καρδίας εφρενωμένης πρόσωπον θάλη, όπως λέγει η Αγία Γραφή, όταν η καρδιά εφραίνεται. Και πότε εφραίνεται? Όταν είναι καθαρή και όταν δέχεται την έλαμψη του Θείου Φωτός. Γιατί εκτός από την ωραιότητα που έδινε στον Άγιο Στέφανο, η καθαρότητά του τον έκανε ωραίο και λαμπρό και φωτεινό, ολόφωτο, και το πρόσωπό του και όλον το Πανάγιο Πνεύμα, η Θεία Χάρις, η οποία είχε καθαρίσει την καρδία του, γιατί βέβαια και ο ίδιος αγωνίστηκε γι' αυτό, έκανε πολύ μεγάλους κόπους και γι' αυτό και αναδείχθηκε πρώτος μεταξύ των μαρτύρων. Ο Κύριος μας είπε ότι ο αγαθός άνθρωπος εκ του αγαθού θησαυρού της καρδίας αυτού εκβάλλει τα αγαθά. Όταν η καρδία είναι καθαρά, τότε και τα λόγια είναι καθαρά. Και όλος ο άνθρωπος και η συμπεριφορά του και η διαγωγή του είναι θεάρεστη. Όταν η καρδία είναι βρώμικη και τα λόγια είναι βρώμικα, αλλά και οι σκέψεις είναι βρώμικες. Ο λόγος ο ενδιάθετος και αυτός είναι ακάθαρτος. Γι' αυτό αν κάποιος θέλει να δει αν είναι συγχωρημένες οι αμαρτίες του, αν είναι καθαρός από ρύπο και από αμαρτία, θα πρέπει να δει αυτόν τον λόγο, τον ενδιάθετο, τον εσωτερικό λόγο, τις σκέψεις του, τους λογισμούς του, τις αναμνήσεις του. Οι αναμνήσεις όσων επράξαμε, λέγει ο Άγιος Θεόδωρος Εδέσης, στα 100 ψυχοφελή κεφάλαια και συγκεκριμένα στο 11ο, που βρίσκονται στο δεύτερο τόμο της Φιλοκαλίας. Οι αναμνήσεις όσων επράξαμε με εμπάθεια τυραννούν εμπαθώς την ψυχή μας. Όταν οι εμπαθείς ενθυμίσεις εξαλειφθούν ολότελα από την καρδία μας, όταν καθαρίσει η καρδία μας, τότε έχουμε σημάδι συγχωρήσεως των αμαρτιών μας. Γιατί έως ότου κινείται η ψυχή εμπαθώς, είναι φανερή η δύναμη της αμαρτίας επάνω της. Βέβαια, ο διάβολος δεν πάβει και στους καθαρούς ανθρώπους να επιτίθεται, και γι' αυτό δεν πρέπει ο άνθρωπος να απελπίζεται και να απογοητεύεται αν έχει λογισμούς ρυπαρούς. Θα πρέπει απλά να μην δίνει σημασία. Όσα απερ εμπαθώς διαπράξαμεν, λέει και στο πρότυπο ο Άγιος Θεόδωρος, τούτον και εμνήμε την ψυχήν εμπαθώς τυραννούσιν. Σύμφωνα με όλα όσα διαπράξαμε εμπαθώς, και εμνήμες αυτών κυριεύουν την ψυχή εμπαθώς. Όταν δε τα εμπαθή ενθυμήματα πάντη της καρδίας εξαλειφθεί, όταν όμως εξαλειφθούν εντελώς τα εμπαθή νοήματα από την καρδία, με τον προσωπικό πνευματικό αγώνα γίνεται αυτό, αλλά και με τη συμβολή της Θείας Χάριτος, ή πιο σωστά με τη συνεργασία του ανθρώπου με τη Θεία Χάρη, η οποία και καθαρίζει ολοτελώς την καρδία, ως μη δε προσβάλλειν αυτή, τότε σημείων φαίνεται τη συγχωρήσεως των προτέρων αμαρτημάτων. Όταν εξαλειφθούν εντελώς τα εμπαθή νοήματα από την καρδία, ώστε ούτε να την πλησιάζουν, τότε εμφανίζεται το σημείο της συγχωρήσεως των προηγουμένων αμαρτημάτων που παρέχει ο Θεός. Αυτό είναι το σημάδι ότι ο άνθρωπος δηλαδή συγχωρέθηκε, τότε πλέον δεν κινούνται μέσα του οι εμπαθείς μνήμες του παρελθόντος, και αν υπάρχει κάποια απλή μνήμη, αυτή δεν κινεί το πάθος. Έως γάρ εμπαθώς η ψυχή κινείται και η της αμαρτίας επικράτεια εν αυτή γνωρίζεται. Διότι έως ότου η ψυχή κινείται εμπαθώς, διακρίνεται μέσα της και η κυριαρχία της αμαρτίας. Όταν ο άνθρωπος μισήσει την αμαρτία, αυτό είναι σημάδι ότι πλέον έχει φύγει από τα πάθη, έχει καθαριστεί η καρδία του. Δεν κινείται πλέον εμπαθώς η ψυχή του και η καρδία του. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα που λέγεται καρδία, και
η καθαρότητα αυτής. Πρόσεχε, λέει ο Ορός Χρυσόστομος, πώς θέλει ο Θεός να είναι η καρδιά μας. Να είναι πλήρης γαλήνης και ησυχίας και η σκέψη μας να είναι ήρεμη και απαλλαγμένη από κάθε πάθος και να επιδεικνύουμε προς τον πλησίον μας πολύ αγαθότητα. Να πώς θέλει ο Θεός την καρδία μας. Θα πρέπει να ξέρουμε όμως πως μια τέτοια καρδιά δεν μπορεί να κατασκευαστεί μόνο από εμάς, αλλά χρειάζεται και την Θεία Χάρη. Οι αρετές, λέει ο Άγιος Σημειών, ο νέος θεολόγος, δεν μπορούν από μόνες τους να κάνουν καθαρή την καρδιά. Εμείς καλλιεργούμε τις αρετές, αλλά δεν είναι αρκετό αυτό. Χωρίς την ενέργεια και την παρουσία του Αγίου Πνεύματος, δεν μπορεί να καθαρίσει η καρδία. Γι' αυτό χρειάζεται και προσευχή, να παρακαλούμε το Πανάγιο Πνεύμα να έρθει και να καθαρίσει την καρδία μας. Όπως δεν είναι δυνατόν από μία πηγή αγαθή, λέει ο Άγιος Νικήτας ο Στιθάτος, να βγαίνουν θολά και βρωμερά νερά, έτσι δεν είναι δυνατόν και από μια αγαθή καρδιά να βγαίνουν πονηρά νοήματα. Αν η καρδία είναι καθαρή, τότε θα παράγει και αγαθά νοήματα, αγαθές σκέψεις, αγαθές επιθυμίες. Ακαθαρσία της καρδιάς, θα μας πει πάλι ο Άγιος Νικήτας, δεν είναι μόνο η παρουσία εμπαθών νοημάτων, αλλά και το να υπερηφανεύεται κανείς για το πλήθος των κατορθωμάτων του και να φουσκώνει για τις αρετές του και να έχει μεγάλη ιδέα πως απέκτησε σοφία και γνώση Θεού και να μέφεται όσους αδελφούς είναι ράθιμοι και αμελείς. Ποιος είναι καθαρός στην καρδία? Λέει ο Άγιος Νικόδημος, καθαρή στην καρδιά είναι εκείνη τους οποίους δεν ελέγχει η συνείδηση για κανένα παράπτωμα. Και αυτό βέβαια πάλι είναι ένα σημάδι ότι ο άνθρωπος πορεύεται σωστά, αγωνίζεται. Αν και όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, παρόλο που δεν έχω κάποιο έλεγχο από τη συνείδησή μου, πάλι δεν γνωρίζω αν τελικά ευαριστώ στο Θεό και αυτά που έκανα άρεσαν στο Θεό. Γιατί όσο μεγάλη και αν είναι η αρετή του ανθρώπου, μπροστά στην καθαρότητα του Θεού είναι ο δράκος αποκαθημένης. Εφόσον βρίσκεσαι στη ζωή, μην αφήσεις ελεύθερη την καρδία σου. Θα μας συμβουλέψει και ο Άγιος Ισαΐας ο αναχωρητής. Γιατί όπως ο γεωργός δεν μπορεί να είναι σίγουρος για τους καρπούς του, επειδή δεν γνωρίζει τι μπορεί να συμβεί μέχρι ότου τους μαζέψει, έτσι και ο άνθρωπος δεν επιτρέπεται να αφήσει αφύλακτη την καρδιά του. Όσο αναπνέει. Όπως δεν γνωρίζει ο άνθρωπος ποιο πάθος θα του έρθει ως την τελευταία του πνοή, έτσι δεν πρέπει να αφήσει ελεύθερη την καρδία του μέχρι την ώρα εκείνη. Αλλά πρέπει πάντοτε να φωνάζει προς τον Θεό, να τον βοηθήσει και να τον ελέησει. Τίποτε άλλο δεν δίνει συντριβή στην καρδία και ταπείνωση στην ψυχή, όσο το να παραμένει κανείς σε μόνωση με γνώση και σιωπή για όλα τα πράγματα. Θα μας συμβουλέψει και ο Άγιος Γόρσος Συναήτης, δίνοντάς μας τους τρόπους με τους οποίους καθαρίζεται η καρδία, η μόνωση εγνώση, η σιωπή από όλα και για όλα και το να αγωνίζεται ο άνθρωπος να έχει καρδία συντετριμμένη και τεταπεινωμένη, έτσι ώστε να ελκύει τη χάρη του Θεού. Όσο η καρδιά μένει ατάραχη, θα μας πει και ο Άγιος Επιφάνιος, από τον περισπασμό των εξωτερικών πραγμάτων, τόσο ο νους κατανοεί και θαυμάζει τις έννοιες των θείων πραγμάτων. Για να εξαγνιστεί η καρδιά, πρέπει ο άνθρωπος να μην δικαιώνει ποτέ τον εαυτό του. Μας συμβουλεύει και ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης. Αν ο άνθρωπος δικαιώνει τον εαυτό του, τότε βέβαια δεν ζητάει συγγνώμη, ούτε από το Θεό ούτε από τους άλλους ανθρώπους. Οπότε ο ρήπος του παραμένει. Η ακαθαρσία του μολύνει την καρδία του. Αν θέλεις να έχεις αγνή καρδιά,
πάντα να κατηγορείς τον εαυτό σου και όχι να το δικαιώνεις. Και ακόμα χρειάζεται και να μην δέχεσαι, λέει ο Άγιος Παΐσιος, πονηρούς λογισμούς. Αλλά ούτε και ο ίδιος να σκέπτεται πονηρά και να μην επιτρέπει να περνάει από το νου του κακός λογισμός για τους άλλους. Αυτά είναι τα μέσα για να εξαγνιστεί η καρδία. Να μην δικαιώνεσαι, να μην δέχεσαι πονηρούς λογισμούς, να μην σκέφτεσαι πονηρά, να μην κατακρίνεις τους άλλους, να μην δέχεσαι κακό λογισμό για τους άλλους. Θα πρέπει ο άνθρωπος να ενεργεί απλά, λέει ο Άγιος Παΐσιος, και ταπεινά και να αγωνίζεται φιλότιμα. Η καρδία καθαρίζει με δάκρυα και αναστεναγμούς. Ένας αναστεναγμός με πόνο ψυχής ισοδυναμεί με 2 κουβάδες δάκρυα. Προπαντός με την ευχή του Ιησού καθαρίζει η καρδιά. Ο Θεός δεν ζητάει τίποτε άλλο από εμάς παρά την καρδία μας καθαρή. Θα πρέπει λοιπόν να αγωνιστούμε πάνω σε αυτά όλα που μας διδάσκουν οι Άγιοι, στην αδιάλειπτη προσευχή, στην αδιάλειπτη επίκληση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, η οποία πάνω απ' όλα καθαρίζει την καρδία, γιατί ανάβει μέσα της το θεϊκό πυρ, το οποίο όπως το πυρ, το υλικό καθαρίζει το χρυσό, έτσι και το πυρ το πνευματικό καίει τα πάθη και καθαρίζει την καρδία. Θα πρέπει ακόμα να αναστενάζουμε και να δακρύζουμε για τις αμαρτίες μας. Όπως λέει ο Άγιος, ένας στεναγμός με πόνο ψυχής ισοδυναμεί με 2 κουβάδες δάκρυα. Θα πρέπει να γίνουμε απλοί και ταπεινοί και να αγωνιζόμαστε με φιλότιμο και να μην αφήνουμε κακούς λογισμούς να περνούν για τους αδελφούς μας. Να μην σκεφτόμαστε πονηρά, ούτε να δεχόμαστε τα πονηρά τηλεγραφήματα του εχθρού. Και προπάντων, όπως είπε ο Άγιος Παΐσιος, να μην δικαιολογούμαστε, να μην δικαιώνουμε τον εαυτό μας, αλλά πάντα να κατακρίνουμε τον εαυτό μας. Και έτσι θα ελκύσουμε τη χάρη του Θεού, θα έχουμε αγνή και καθαρή καρδία και τότε θα ομοιάσουμε έστω λίγο στον Άγιο Πρωτομάρτυρα Στέφανο, το οποίο το πρόσωπο ήταν σαν πρόσωπο αγγέλου. Έλαμπε από τη χάρη του Θεού, η οποία κατοικούσε μέσα στην αγνή καρδία του. Τες αυτού Αγίες Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.